Ευρώπης, κατά τη γνώμη μου, γιατί και πουλάνε την Ελλάδα. Γιατί το κράτος κάνει το εξής. Δίνει στους ανθρώπους πολλά λεφτά. Το κράτος πληρώνει δισεκατομμύρια. Γιατί λένε ο κόσμος, που σταματά στον δρόμο και μου λέει, γιατί δεν μιλάνε οι πνευματικοί άνθρωποι. Γιατί πληρώνονται. Έκανα μια ομιλία στο Πανεπιστήμιο προχτές. Και ήταν λοιπόν κάποιος κάτω σκηνοθέτης, ο οποίος πήρε 180 εκατομμύρια για να ανεβάσει θέατρο στην Αθήνα. Δεν ανέβασε ούτε ένα έργο. Ούτε ένα έργο. 180 εκατομμύρια. Δηλαδή, δεν το έστεισα πίσω όμως. Δεν ανήκει στην κατηγορία αυτών που είναι επαγγελματίες Έλληνες. Όχι, ασφαλώς είμαι Έλληνας, δεν έχω ανάγκη να το πουλάω για να ζω. Θέλω να ζήσω μέσα από την τέχνη μου. Και έχω κάνει πολύ μεγάλες επιτυχίες. Και έχω χαλάσει και λεφτά και έχω χάσει και λεφτά. Και τα λεφτά της τέχνης τα έχω δώσει πάντα στη δουλειά μου. Εάν αύριο πεθάνω, δεν θα αφήσω στον Αλέξανδρο και στον Άλκη ούτε τα λεφτά που πήρα από τη μητέρα μου και τον πατέρα μου. Δεν θα αφήσω ούτε καν την περιουσία μου. Ένας άνθρωπος που έκανε μόνο με τους εφοπλιστές αντίστοιχα σημερινά χρήματα ίσπραξη 1 δισεκατομμύριο. Και όταν το φιλοδόρημα του ταμείου πλήρωνε όλο το θίασο. Και είσαι έτοιμος να πας και φυλακή. Ασφαλώς είμαι έτοιμος να πάω φυλακή, διότι δεν μπορώ εγώ στην ηλικία μου. Ξέρετε κάτι, εγώ σέβομαι τη δικαιοσύνη. Και η δικαιοσύνη όπως υποχρεωμένα σέβεται τον πολίτη. Ήμουν μια φορά στην Αθήνα σε ένα δικαστήριο και μου είχε κάνει ο Αρκουδέας, και όταν θυμάσαι τον Αρκουδέα, ήταν αρχηγός της αστυνομίας. Και κάνει λοιπόν ένα έργο, η Ελλάδα του Αρκουδέα, που είχαμε καταντήσει να έχουμε προσωπικότητα του Αρκουδέα. Ένα πολύ λίγο σοβαρό πρόσωπο. Και μου είχε κάνει μια μήνυση για παράνομη ευσοκόλληση. Εγώ κατέβαινα τότε για υποψήφιος δήμαρχος Αθήνας. Μια αφίσα τεράστια, ότι την έβασε μια κολόνα τόση. Λοιπόν, στον πρόεδρο του δικαστηρίου, δεν είναι λογικό αυτό, να γυρίζουν την κολόνα έτσι για να πετάω λεφτά. Και μετά η μαρτυρία του παιδιού, του ασφύλακα που τρέμει, που τον έστειλε ο Αρκουδέας, θα βαρύνει ως η δικιά μου. Εγώ δεν βάζω υποψηφιότητα για δήμαρχος Αθήνας. Μπορώ να κάνω παράνομη ευσοκόλληση την ίδια στιγμή, όταν μάλιστα να και το γραφείο. Λέω εισαγγελέας, προτείνω θώος του κ. Κολάτου. Και λέει ο πρόεδρος 7 μέρες. Λέω, παπά, όχι 7 μέρες, θα μου δώσετε θέσιμο ποινή. Πώς τολμάτε να μου δώσετε 7 μέρες εμένα? Να μου πείτε εμένα και να είναι ο γιος μου μπροστά ότι λέω ψέματα εγώ και το παιδάκι ο ασφύλακας λέει αλήθεια. Πώς τολμάτε? Μου λέει, πώς μιλάτε? Εσείς λέω πως δικάζετε έτσι. Θα μου δώσετε θέσιμο ποινή. Μου βάλει θέσιμο ποινή, στο εφετείο θώθηκα. Αυτός ο δικαστής δεν σεβάστηκε τη στιγμή την έδρα του. Γιατί ο δικαστής είναι από τα λίγα πράγματα από τους λίγους θεσμούς που διατηρούν την δικαιοσύνη. Απόλυτα. Και είμαι και από οικογένεια δικαστών που υποσφέρει. Γιατί δεν σέβεσαι και την απόφαση? Δεν σεβαστώ. Δεν θα το σκάσω. Αλλά δεν θες να ξαγοράσει την ποινή. Εγώ ποτέ. Εάν θέλει ο ελληνικός λαός να την ξαγοράσει, να ραπίσει αυτός τους δικαστές, ναι. Να πει εμείς διαφωνούμε, πληρώνουμε. Ναι, εγώ δεν πληρώνω. Εγώ δεν μπορώ να δεχτώ ότι ξαφνικά ήρθα και έβρισα τον Χριστό. Ξέρετε, έχω δηλώσει ότι δυστυχώς δεν είμαι από τους ευτυχείς που πιστεύουν στο Θεό. Στην ύπαρξη του Θεού. Θαυμάζω αυτούς που πιστεύουν. Μιλάω με τους φίλους μου, είτε ιερείς είναι, είτε δεσποτάδες είναι, και όταν βλέπω την πίστη ή των απλών ανθρώπων, με εντυπωσιάζει που πιστεύω ότι υπάρχει κάτι άλλο. Εγώ, όταν έπεσα στον Θεό, δεν το βρήκα. Όμως σέβομαι την Ορθοδοξία αυτή τη στιγμή, γιατί πιστεύω ότι ο ελληνισμός την έχει ανάγκη. Και Ορθοδοξία και Ελληνισμός πρέπει να πάνε μαζί. Και λέω σε φίλους μου που λένε ότι ο Ελληνισμός μπορεί να κάνει μια πορεία μόνος του και δεν χρειαζόμαστε τη θρησκεία των Εβραίων, και ξέρω ότι υπάρχουν πολλοί αξιόλογοι άνθρωποι που το υποστηρίζουν αυτό, λέω όχι παιδιά, άλλος διχασμός όχι. Θα πάμε μαζί με την Ορθοδοξία. Και αυτή τη στιγμή λοιπόν που εγώ λέω αυτά, που αγωνίζουμε για να κρατήσω ενωμένη μια κάποια Ελλάδα, έρχεται ένας άνθρωπος άσχετος και μου λέει ότι βρίσκω τον Χριστό. Και με καταδικάζουν με ποια βάση? Στο πρόσωπό σου ουσιαστικά καταδικάστηκε πρωτοδίκως η δημιουργία, η τέχνη και η ελευθερία στο θέατρο. Και η ελευθερία στο θέατρο. Έχεις δίπλα ανθρώπους από το χώρο τον καλλιτεχνικό που ήρθαν να σε συμπαρασταθούν, δηλαδή να νιώσαν και αυτή την ανάγκη να πούνε, ξέρετε, κακώς ο Κολάτος καταδικάστηκε? Έχεις αυτούς τους ανθρώπους για να φανεί ότι τελικά υπάρχει περιπτώση? Δεν είναι μόνος ο Κολάτος. Να σας πω κάτι. Εάν η δίκη ήταν στην Αθήνα, θα ήταν πάρα πολύ εύκολο να γεμίσει το δικαστήριο από ανθρώπους που θα σκότωσαν όλοι. Εδώ είναι η Θεσσαλονίκη. Για μένα είναι μακριά η Θεσσαλονίκη. Αυτή τη στιγμή κάνω δουλειά στην Αθήνα. Εκτός έδρας παίζεις? Ναι, παίζω και εκτός έδρας, και να σας πω κάτι. Δεν μπορώ να θυσιάσω ούτε μία δραχμή. Ήδη το ότι έρχονται, το ότι πληρώνω τα έξω των ηθοποιών, ότι έρχομαι εγώ, ότι πληρώνω το ξενοδοχείο και τα φέρω τα λεφτά αυτά από την ταινία μου, είναι μεγάλη θυσία. Γιατί εγώ πρέπει να τελειώσω την ταινία. Εγώ πρέπει να το γυρίσω το γεγονότο του 55, να δείξω στους φίλους μου, στους Γάλλους, στους Γερμανούς, στους Αμερικάνους πώς φύγαμε. Αν γίνει ταινία, θα τη βγάλεις έξω? Η ταινία θα γίνει. Θα γίνει, θα τελειώσει, έστω και αν βγω στον δρόμο και τα μαζεύω τα λεφτά χιλιάρικο. Θα τελειώσω εγώ ταινία. Πού το βρίσκεις το κουράγιο μου, ρε Δημήτρη? Είναι το κουράγιο της απελπισίας. Πιστεύω ότι οι Έλληνες αυτή τη στιγμή έχουμε μόνο μια δύναμη, τη δύναμη της απελπισίας. Και η απελπισία θα μας δώσει και την ελπίδα. Και η απελπισία μας δίνει τη δυνατότητα να βλέπουμε ελεύθερα και να τολμάμε να λέμε, εγώ αυτή τη στιγμή, γιατί με πολεμάνε? Υπάρχει μια στιγμή ένα ρεύμα που λέει, ελάτε να βγάλουμε λεφτά με τους Τούρκους. Όπως λέγανε εδώ στη Θεσσαλονίκη, ελάτε να εμπορευτούμε με τους Σκοπιανούς, να κάνουμε και λίγο ελευθεροπόριο πετραλαίου και να τα πιάσουμε κοντρά. Και τα πιάσαν Μακεδόνες κοντρά με το ελευθεροπόριο πετραλαίου που γινόταν με τα Σκόπια. Το οποίο Σκόπια ασφαλώς θα ζητάνε τη Μακεδονία μέχρι το τέλος. Λένε λοιπόν, ελάτε να κάνουμε δουλειά με τους Τούρκους.
Εγώ το πιστεύω ότι θα κάνει καλό στην Ελλάδα. Γιατί ξέρω ότι όταν οι επιχειρηματίες βάλουν 5 δραχμές στην Τουρκία, θα τρέμουν να δυσαρεστήσουν τους Τούρκους. Και αν αμφιβάλλετε και αυτό, θα σας θυμίσω μια ιστορία που αγγίζει τους Μακεδόνες. Όταν ο Παύλος ο Μελάς την πρώτη φορά που μπήκε στη Μακεδονία, την τουρκική τότε, ήταν με άλλους 2 αξιωματικούς. Ο ένας λεγόταν Κολοκοτρώνης, σκοτώθηκε στον πόλεμο του 2013. Και έναν άλλο, δεν θυμάμαι το όνομα. Προτού να περάσουν τα σύνορα, Ελλάδας-Τουρκίας, Μακεδονία για να μπουν, κουρασμένο πως ήταν, θέλει να κοιμηθούν σε ένα μοναστήρι. Και τι πιο λογικό να πάνε να κοιμηθούν στο μοναστήρι που ήταν δίπλα. Ο Μελάς μεγάλη οικογένεια, ο Κολοκοτρώνης μεγάλη οικογένεια. Αξιωματικοί Έλληνες τότε που σέρναν τα σπαθιά αξιωματικοί και τρεμοτόπους. Δεν είναι τώρα που ντρέπονται να φορούν τη στολή τους. Και πάνε στο μοναστήρι. Και ο ηγούμενος αρνείται να τους δεχτεί. Και όταν τελικά μένουν με το ζόρι, εξαφανίζεται. Ξέρεις γιατί? Για τα πρόβατα της Μονής βόσκανε στη Μακεδονία την τουρκική τότε. Και φοβότανε μήπως του πειράξουν τα πρόβατα. Και για να μην του πειράξουν ένα πρόβατο, πέταξε έξω τον Μελά και τον Κολοκοτρώνη και τον άλλο αξιωματικό. Φαντάζομαι τώρα οι βιομήχανοι Έλληνες που δεν είναι και δεσποτάδες, που τα έχουν το Θεό το χρήμα, όταν έχουν επενδύσει εργοστάσια στην Τουρκία, τι θα γίνει στη Θράκη. Μάλιστα. Να λοιπόν γιατί διαφωνώ με το κεφάλαιο. Θέλω να προλάβω να πω πολλά πράγματα μαζί σου. Να πάμε σε ένα άλλο απόσπασμα της ταινίας, γιατί θέλω να περνάει η ταινία, γιατί είναι αυτό. Ναι, και θα το σχολιάζω, θα το δούμε με ανοιχτά μικρόφωνα. Παίζει ο Ανδρέας ο Μπάρκουλης. Για να πάμε λοιπόν και να το βλέπουμε και να μας λες τι ακριβώς βλέπουμε. Εδώ είναι ο Ανδρέας ο Μπάρκουλης στο τουρκικό προξενείο της Κομοτηνής. Το τουρκικό προξενείο της Κομοτηνής. Άλλη αμαρτία. Ναι, κυβερνάει την Ελλάδα. Τη Θράκη. Σακλαμάρες περί ελληνικής παρουσίας καμία. Οι βουλευτές είναι δουλοπρεπείς απέναντι στον Τούρκο ψηφοφόρο, ο νομάρχης το ίδιο, η κοπέλα είναι η ΕΣΕ, η μουσουλμάνα. Και έτσι λέει λοιπόν αυτός ότι παντρέψει τον Αλέξανδρο, κάν τον μουσουλμάνο και ό,τι θες από την Τουρκία. Αλλά και αν δεν σου δώσει, και λέει αυτός, λέει η κοπέλα, δεν παντρεύτηκα τον Μωάμεθ ούτε αυτό δεν παντρεύτηκα τον Χριστό ούτε αυτό τον Μωάμεθ. Και ο καθένας θα κρατήσει τη θρησκεία του. Γιατί πιστεύει και την κάνει μαύρη στο ξύλο. Μέσα στο τουρκικό προξενείο. Παίρνουν τους Έλληνες υπηκόους και τους μαυρίζουν στο ξύλο. Τους εκβιάζουν. Ο Φωκάς κάνει τον πατέρα τον Τούρκο και εκεί Χρυσοτάκη πάλι συνεργάτης μου είναι η αδερφή της κοπέλας. Πιστή μεταφορά το γεγονός. Ασφαλώς πιστή και να το τουρκικό προξενείο μέσα στην πατρίδα μας. Την κοπέλα τη σκοτώνουν και την βγάζουν μετά νεκρή απ' έξω. Εδώ ο Τούρκος προξενός. Ο Μπάρκουλης δεν κάνει μια καταπληκτική ερμηνεία. Του δίνει ασφαλώς ένα βάρος του Τούρκου πρόξενου που αυτός που είναι τώρα δεν το έχει ως άνθρωπος, αλλά έπρεπε να διαλέξω κάποιον που να μπορεί να εκφράσει τη φιλοδοξία των Τούρκων. Από πάνω το πρόσωπο είναι και μάλλον τα Τούρκ. Ξέρεις ποιος είναι ο προϋπολογισμός του προξενείου της. Ξέρω, μεγαλύτερος από το Πανεπιστήμιο. Πολύ μεγαλύτερος. Ακόμα και φτάνει, λένε ότι φτάνει τον προϋπολογισμό, δεν είναι γνωστό βέβαια ποιος είναι ο προϋπολογισμός, γιατί υπάρχουν κρυφά χρήματα, φτάνει προϋπολογισμό Υπουργείου. Το πιστεύω. Μα γι' αυτό αγοράζουν τη Θράκη. Και δεν κάνουμε τίποτα. Και αυτή τη σκηνή λοιπόν. Ο Κακομοίρης ο Μπάρκουλης όταν καταλάβανε τη γυρίσαμε στο βιομηχανικό επιμελητήριο της Κομοτηνής. Και κάποια στιγμή πόναγε πολύ ο Ανδρέας και του λέει: να σταματήσουμε. Μου λέει: όχι, γιατί όταν μας καρφώσουν τι γυρίζουμε εδώ, μπορεί να μην την ξαναδώσουν την αίθουσα. Ήταν υπέροχη αίθουσα. Και την έκανε με φοβερούς πόνους. Και όταν τελείωσε το γύρισμα, πήγε στο νοσοκομείο. Μάλιστα. Να πάμε στο επόμενο απόσπασμα, πάλι θα έχουμε ανοιχτά μικρόφωνα. Να πάμε στο απόσπασμα που παίζει ο Λικούργος ο Καλέργης, είναι δεσπότης Κομοτηνής, ο μεγάλος αυτός ηθοποιός, και έχει δώσει δουλειά σε μια μικρή πόντια, την έχει δώσει σε ένα βιομήχανο. Για να το δούμε λοιπόν. Και του λέει αυτή ότι ο βιομήχανος, όχι μόνο ζήτησε. Ναι, αυτό είναι. Εδώ προσεύχεται ξέροντας πια την πραγματικότητα. Και δηλαδή το μάτι, τον πόνο του Λικούργου του Καλέργη, όταν. Η έκφραση του είναι χαρακτηριστική. Είναι συγκλονιστική. Και κοιτάτε κάτι. Οι Τούρκοι σκοτώνουν την κοπέλα στο ξύλο όταν λέει ότι θέλει να ζήσει με τον Έλληνα, να τον παντρευτεί χωρίς να γίνει ο Έλληνας μουσουλμάνος. Ο Καλέργης, όταν του λέει ο άλλος ότι θα την πάρω και ας μείνει μουσουλμάνα, του βάζει φωνές απλώς. Αυτή είναι η διαφορά μας. Δεν έχουμε φανατισμό. Ο δεσπότης Μαρονίας Κομοτηνής είναι ένας άγιος άνθρωπος και τον σκοφαντούμε χυδαία και τον βρίζουν και οι βουλευτές μας γιατί υποστηρίζει την Ελλάδα. Είναι μόνος του. Κανείς από τους πλούσιους που είχες δώσει τώρα δεν δίνει λεφτά στο δεσπότη Κομοτηνής. Δεν είναι σικ. Ποιος πλούσιος είχα? Αγγελόπουλος δεν είναι πλούσιος. Ναι, αυτά είναι λοιπόν τα παρατημένα εργοστάσια. Και του λέει ότι ο μάγκας που τον έστειλε για δουλειά, που τον υποστήριξε να πάρει τις επιδοτήσεις, όχι μόνο ζήτησε να την πηδήξει, όχι μόνο έχει πηδήξει όλους τους υπαλλήλους, αλλά το έχει καταλήψει το εργοστάσιο και τις μηχανές και τα άλλα, τα στη Βουλγαρία. Να το εργοστάσιο. Αυτή είναι η πραγματικότητα στην βιομηχανική Θράκη, στην Κομοτηνή. Και όταν μπαίνει μέσα ο δεσπότης και βλέπει την κατάσταση αυτή, δεν ξέρω αν φαίνεται εδώ, έχει ένα πλάνο που φαίνεται το δάκρυ του. Το κλάμα σε αυτή την εγκατάλειψη, λέει τον παλιάνθρωπο, λέει εδώ ο Καλέργης. Και φαίνεται το πόνος του, ναι, ανυπεράσπιση του ανθρώπου σε μια Θράκη που μόνο την κλέβουνε. Και το είπε Θράκη ασφαλώς μπορούμε και δεν είναι δύσκολο να σώσουμε. Και είναι αυτό με νευριάζει. Κοίτα η ερημιά.
η κοπέλα, η πόντια, τι κάνουμε στα ωραία κορίτσια που έρχονται από τον πόντο? Να τα πηδήξουμε. Δεν μένει κανένα πάνω. Ήταν 4 κοριτσάκια, θα μείνετε εδώ. Όχι, λέει, θα φύγουμε. Μόνο ένα ήθελε να μείνει. Ένα που ήταν μογγολάκι. Και την ώρα που μιλάμε εμείς, κάποιοι πηγαίνουν και παίρνουν τα βραβεία επεξία. Ναι, και το αστείο είναι, εγώ θα λέω μια φωτογραφία του Μητσοτάκη μαζί με το Ρουγά, όπως το λένε το τραγουδιστή. Αγκαλίτσα το Ρουγά, ναι, θα έχει μεγάλη πλάκα. Αυτή τη φωτογραφία ήθελα και τίποτα άλλο. Να τη μοιράσω στην Κρήτη, φεύγω όλα, να τη πονάω Μητσοτάκη με το Ρουγά. Ζευγάρι. Καλά, το βραβείο βέβαια επεξή, εν πάση περιπτώσει, πέρα από τη σκοπιμότητα που κρύβει. Είναι γελίο. Δεν είναι ακριβώς γελίο. Λένε οι Τούρκοι. Να σου πω τι λένε οι Τούρκοι. Λένε σήμερα Τετάρτη σου πηδάνε την αδελφή. Σου σκοτώνουν τον πατέρα και σου κλέβουν και τα λεφτά. Την Παρασκευή λένε φίλοι. Τα ξεχάσουμε όλα, γίνουμε φίλοι. Δεν γίνεται αυτό. Πώς δεν γίνει? Και του λες, εντάξει, ζητήστε συγγνώμη τουλάχιστον, δώστε μου αποζημίωση, δώστε μου τα λεφτά μου πίσω, αφού δεν μπορώ να μου δώσετε την τιμή της αδελφής μου. Α, όχι, σου λέει, δεν σου δίνουμε τίποτα πίσω, τα δικά μου τα πήραμε τώρα αυτά. Μας δίνουν τις περιουσίες στην Κωνσταντινούπολη. Πώς τολμάει και πάει ο Μητσοτάκης, ο οποίος ψηφίζει από τον ελληνικό λαό και ο άλλος ευρωβουλευτής σε μια πόλη, την Κωνσταντινούπολη, που πρέπει να έχουμε 3,5 εκατομμύρια πληθυσμό. Τόσο έπρεπε να έχουμε, γιατί είχαμε 400.000 με την ανάπτυξη του πληθυσμού και το ποσοστό που ήταν οι Έλληνες τότε της πόλης. Δεν έπρεπε να έχουμε 400.000 τώρα, έπρεπε να έχουμε 2,5-3,5. Ο φίλος μου Σαρής λέει ότι έπρεπε να έχουμε 3,5 εκατομμύρια πληθυσμό. Να σας πω δύο εγώ. Έπρεπε να έχουμε 2 εκατομμύρια και έχουμε 4.000. Τη στιγμή που μας κλέβουν τις περιουσίες μας, πώς πάει ο Μητσοτάκης εκεί? Είναι ασυμβίβαστο. Είναι ασυμβίβαστο. Εσύ θα πήγαινε στο σπίτι, στη γιορτή αυτού που έχει κλέψει, σκοτώσει τον πατέρα σου και κλέψει την περιουσία σου και τον γλεντάει και το χαίρεται και φοράει το ρολόι του σκοτωμένου πατέρα σου? Θα πήγαινε να σφίξει το χέρι κάποιου που εδώ το ρολόι είναι του σκοτωμένου πατέρα σου? Σε ρωτάω. Γι' αυτό μηνύουν τον Κολάτο. Δεν ξέρω γιατί με μηνύουνε, αλλά ξέρω εγώ Κολάτος, γιατί τους χαίνουμε. Ο Κολάτος έχει προκαλέσει πάρα πολλές φορές μηνύσεις επί μηνύσεων. Αν μην τις μνημονεύσω. Είναι ο μοναδικός άνθρωπος στην Ελλάδα, καλλιτέχνης, δημιουργός, ο οποίος μηνύεται. Και δεν παίρνει και λεφτά. Και δεν παίρνει και λεφτά. Ούτε αυτά που δικαιούνται. Αλλά, δηλαδή, μήπως προκαλεί λίγα? Όχι, εγώ τι να προκαλέσω. Δεν προκαλούν αυτοί. Μήπως φτάνει στα όρια που κάποιον τον προσβάλλει και λέει, ξέρω εγώ, θα σε μηνύσω, γιατί είσαι ο μοναδικός που μηνύει. Ποια όρια? Λέω, εγώ κάνω μια ταινία. Ξέρετε ότι με έχουν μηνύσει και για τον Καρατζάκη τώρα στην Αθήνα. Έχω πάλι μήνυση. Ταινία του Σκορτσέζε που έπαιξε ένα μικρό απόσπασμα. Δηλαδή, ο Καζαντζάκης ήρθε προχθές με την ιστορία του Λυκειάρχη, ξέρω εγώ, του Συμβούλου. Κολάτος μηνύθηκε. Τι συμβαίνει, δηλαδή, είναι τόσο εμπαθής αυτή στο πρόσωπό του? Πιστεύω, ναι. Πιστεύω ότι έχω μια... Τι είναι επικίνδυνος, τι είναι ο Κολάτος? Εγώ είμαι επικίνδυνος για αυτούς αναμφισβήτητα, γιατί τους περιφρονώ βαθύτατα. Εγώ πιστεύω ότι η ηγεσία της χώρας μας, πολιτική, δημοσιογράφοι, μεγάλοι δημοσιογράφοι, οι μεγάλοι εκδότες και οι οικονομικοί παράγοντες, στη συντριπτική τους πλειοψηφία είναι κατοχικοί. Είναι στην υπηρεσία του ξένου παράγοντα. Δεν έχουν καμία εθνική συνείδηση και δεν τους ενδιαφέρει η Ελλάδα. Κοιτάτε, είμαστε με τη συνάδελφο στην Κανέλη σε μια συνέντευξη στο Μέγκα και βγαίνει ένας υπουργός σε ένα παράθυρο και λέει, μιλάγαμε για την υπογεννητικότητα, και λέει η Ελλάδα το 2050 θα έχει 7 εκατομμύρια πληθυσμό. Και σας λέω, με 7 εκατομμύρια πληθυσμό μπορεί να ζήσει η Ελλάδα? Θα κρατήσουμε την Ήπειρο? Θα κρατήσουμε τη διαπίστωση? Θα κρατήσουμε το Ήπειρο? Δεν μπορεί να μην. Μπράβο! Τι κάνουνε όμως? Τι κάνει ώστε να πει, παιδιά, το πρώτο, σταματάμε, δεν μπορεί να έχουμε υπογεννητικότητα μεγάλη. Λέμε λοιπόν, στη Θράκη, στον Εύρο, το πρώτο παιδί λεφτά. Το τρίτο παιδί, αλλάζουμε τις συνθήκες όλες, δουλεύουμε. Μιλάγαμε προχτές στο Sky για τη γυναίκα που τη φάγανε τα ποντίκια. Και λέω ότι πρέπει να καταλάβει ο Έλληνας ότι αν δεν γυρίσει η γιαγιά και ο παππούς σπίτι, δεν θα κάνει το πρώτο παιδί. Εάν δεν γυρίσει η γιαγιά και ο παππούς σπίτι, δεν θα έχει ισορροπία η οικογένεια. Και αν το καταλάβει, δεν την τρώει τη γιαγιά το ποντίκι. Δεν είναι θέμα αστυνόμευσης πια, καταλάβατε. Το κάνουμε αυτό? Μα αυτές είναι υγιείς απόψεις. Ναι, δεν τις θέλουν όμως. Ποιους ενοχλούν? Αυτοί που έχουν την εξουσία. Μα και η ταινία είναι γεμάτη αγάπη για την Ελλάδα, αγάπη για την Ορθοδοξία. Μόνο που οι ξένοι θα δουν την ομορφιά του Καλέρη, την ποίησή του, το μάτι του, τον πόνο του παπά που προσεύχεται, την ομορφιά της Ορθοδοξίας. Γιατί κάνω καλό κινηματογράφο. Είδες τις εικόνες, τι ώρες που είναι. Ξέρω κινηματογραφίζω. Μου ανοίξαν και τις εκκλησίες. Αγόρασα ωραία ντεκόρ. Και έχω τέτοιους τοπίους. Όταν δουν το πόσο σκληρός είναι ο Τούρκος, γιατί τον Μπάρκουλης βγάζει, ο Φωκάς βγάζει, ο Τσάκορας που παίζει το ρουφιάνο του Τούρκο, βγάζει την αηδία. Θα πούνε, οι καλοί είναι Έλληνες. Δεν έχουμε συμφέρον να δείξουμε. Σε περίοδους, θα σου πει ο άλλος που αναζητούμε μια προσέγγιση. Κάνουμε, ναι. Κάνεις εσύ τώρα αυτή την ασφαλώς, διότι εγώ παίζω, έχω ανάγκη την ξένη υποστήριξη. Και αν δεν έχω κερδίσει τους Γάλλους, τους Γερμανούς, την κοινή γνώμη, οι Τούρκοι θα το ξέρουν, άρα θα πιέζουν όταν είμαστε ξεβράκωτοι εμείς. Όταν βγαίνει
Σήμερα το γράφουν οι εφημερίδες. Σε ένωση Ελλήνων στην Βιέννη, η Αυστριακή Υπουργός μίλησε εναντίον της Ελλάδος και είπε ότι η Κύπρος δεν θα μπει μέσα. Δεν ξέρουμε ποια Κύπρο θα βάλουμε, με ποια Κύπρο θα διαπραγματευτούμε, είπε η Υπουργός, με την τουρκική Κύπρο ή με την ελληνική Κύπρο. Σε ελληνικό ακροατήριο. Εμείς χρειαζόμαστε προβολή, χρειαζόμαστε διαφήμιση. Μόλις γίνει ταινία θα είναι προβολή, θα είναι μια αποκάλυψη της αλήθειας για τους έξω που δεν ξέρουν. Ναι, και θα είναι και κάτι άλλο για τους Έλληνες. Θα είναι το σοκ της εικόνας. Θα δει στη Θράκη ότι όλα κοιτάνε Τουρκία. Ότι ο μουσουλμάνος δεν βλέπει Ελλάδα, δεν ασχολείται με την Ελλάδα. Δεν μιλάει ελληνικά. Γιατί τα παιδιά, οι γυναίκες δεν μιλάνε ελληνικά. Θα καταλάβει τον κίνδυνο. Δεν φαντάζομαι, δεν τα έχεις με τον μουσουλμάνο της Θράκης. Να σας πω κάτι. Για το παραμύθι αυτό. Δεν τα έχω με κανέναν άνθρωπο στον κόσμο. Έλληνες είναι οι άνθρωποι. Αυτοί που λένε ότι είναι Έλληνες. Ναι, εγώ δεν πιστεύω ότι οι μουσουλμάνοι. Να τους αφήσουμε να είναι Έλληνες. Ναι, εμείς καμία αντίρρηση. Να είναι Έλληνες όμως. Όχι να μας κοροϊδεύουν ότι είναι Έλληνες. Να είναι Έλληνες. Γιατί εγώ ήμουν σε ένα καφενείο, αγαπητέ μου, και ήταν μετά την Κύπρο που είχαμε αποτύχει. Μου έλεγε ο φίλος ότι ουρλιάζαν και χειροκροτούσαν όταν σκοτώναν τον Κύπριο με το πιστόλι. Μπαπ! Χάλασε ο κόμμα στα χειροκροτήματα των καφενείων των μουσουλμανικών στη Θράκη. Ήμουνα μέσα λοιπόν και τον Κεμάλ. Εμένα ο Κεμάλ, εγώ το θεωρώ δολοφόνο της γιαγιάς μου. Μπήκε στη Σμύρνη, 3 μέρες μετά, όταν γύρισε ο άνεμος, την έκαψε. Και την έκαψε τόσο καλά, τόσο οργανωμένα, που δεν κάηκε καμιά τουρκική γειτονιά και ούτε γειτονιές των ξένων, ούτε τα προξενία των ξένων. Κάηκε μόνο η αρμενική γειτονιά πρώτα και η ελληνική μετά όλοι. Και λέω τώρα στη φύλακα που ήταν δίπλα μου, εάν πω να σταματήσει σήμερα, τώρα η τηλεόραση, τον κλείσουνε. Ο Κεμάλ είναι ξενοδοφόνος. Θα παίζαμε το Χίτλερ, υπέρ του Χίτλερ στην Γαλλία εκπομπή. Τι θα γίνει? Παναγιά μου, λέει αυτός, και δεν έχω το πιστόλι μαζί μου. Έγινε κατακίτρινος. Μπήκαμε τον Καλέργη και είχαμε αστιφύλακες πολλούς όταν πήγαμε στον Γκέτο. Και μου λέει ο Κούρκος, γιατί λέει τόσους αστιφύλακες? Ρωτάω, γιατί τόσους αστιφύλακες? Λέει, γιατί είπε ο διοικητής ότι μπορεί να πιστέψουν ότι ο Καλέργης είναι ο αληθινός δεσπότης και να του πετάξουν πέτρες. Σε ελληνικό έδαφος. Λοιπόν, πλάκα μου κάνετε. Δέχομαι τους Έλληνες. Όχι, δεν σου κάνω πλάκα. Υπάρχει μια άλλη σκηνή στο έργο. Που πάλι υπάρχει μια άλλη σκηνή στο έργο και ρωτάω τους Έλληνες που βλέπουν αν ο Βενιζέλος δεν έχει ευθύνη. Είναι σκηνή που δεν τολμάει να την πει κανείς. Οι Πομάκοι γίνανε μουσουλμάνοι με συμφωνία. Βαρεθήκαν το σφάξιμο, κατεβήκαν από τα βουνά τους στην πόλη, πήγαν στο δεσπότη και του είπαν: εμείς βαρεθήκαμε, θα γίνουμε μουσουλμάνοι. Πήγαν στον Πασά, ο Πασάς δεν ήθελε, τους έστειλε στο δεσπότη, τελικά γίνανε μουσουλμάνοι. Όταν γυρίσαν ως μουσουλμάνοι, πια με τενταούλια και τους κοντζάδες μπροστά, οι γυναίκες τους που τους είδανε αυτοκτονήσανε. Είναι το ζάλογο των Πομάκων. Κανείς δεν το αγγίζει, δεν το λέει. Και υπάρχει και ένα άλλο τραγούδι. Μου το θύμισε η Τσουδερού προχτές σε μια κουβέντα που είχαμε. Δεν μου είχε ξεφύγει το τραγούδι αυτό. Και λέω λοιπόν να γυρίσω τη σκηνή αυτή. Θέλω λεφτά για τη σκηνή. Πρέπει να γυρίσω όλη τα έχω και μια συγκινητική σκηνή που ένας Πομάκος που είναι μουσουλμάνος πια γυρίζει, φυλάει το χέρι του δεσπότη και φεύγει. Κοιτώντας τις εικόνες για τελευταία φορά. Δεν μου δίνει λεφτά να τη γυρίσω, δεν πρέπει να τη γυρίσω. Δεν πρέπει να πούμε στους Πομάκους ότι δεν είναι Πομάκοι, αλλά είναι Έλληνες. Όπως οι Κρήτες είναι Έλληνες. Με δικιά τους ιστορία. Οι Κρήτες δεν έχουν. Όταν σου ανέφερα για την Θράκη, ούτως ή άλλως η Θράκη έχει φτάσει εδώ που έχει φτάσει. Έχει φτάσει στη Θεσσαλονίκη σε λίγο, Μακεδονία σε λίγο. Εντάξει. Θα την κάνουν στη Μακεδονία, θέλω να την κάνουν εκεί που ήταν το τελευταίο Σουλτάνο. Αυτή τη στιγμή πρέπει να ενισχύσουμε αυτό που λέγεται ελληνικότητα των μουσουλμάνων. Καμία αντίρρηση, ναι. Το πρόβλημα δεν είναι να τους ενισχύσουμε. Δεν τους ενισχύουμε όταν τους θυμίσουμε ότι προγιαγιάδες τους αυτοκτονήσανε επειδή ήταν χριστιανές. Ωραία, μα η ιστορία έχει τη θέση της. Η μνήμη έχει τη θέση της. Η ιστορική αμνησία δεν πρέπει να έχει τη θέση της. Πρέπει να τη διώξουμε. Όμως κάποιοι πρέπει, και η υπεύθυνη πολιτεία, τα κόμματα, η πολιτική εξουσία, να βοηθήσει να ενισχύσει την ελληνικότητά τους. Και την ελληνικότητα των Ελλήνων στη Θράκη, που φεύγουν. Θέλουμε να σώσουμε τη Θράκη, δύο απλά πράγματα. Πάρτε τη σχολή Ευελπίδων με όλες τις εγκαταστάσεις της, την καλύτερη σχολή της Ευρώπης που πρέπει να είναι πια, στην Κομοτηνή. Τη σχολή ναυτικών δοκίμων στην Αλεξανδρούπολη, με Σαμοθράκη παράρτημα. Φτιάξτε μεγάλες σχολές εκεί, δώστε βάρος, επαγγελματικό στρατό, κέντρο διδημότικο. Θα συμφωνήσω μαζί σου. Σώσαμε τη Θράκη. Θα συμφωνήσω μαζί σου. Το κάνουμε αυτό? Όχι. Αυτό είναι μια άλλη παράμετρος που έχεις απόλυτο δίκιο να το δίνουμε λεφτά για να τα φάνει μάγκες. Ξέρετε τι πιο θέλει να κερδίσετε λεφτά? Μην εργάζεσαι ξακλαμάρες. Με δουλειά δεν είναι κανείς λεφτά στην Ελλάδα. Θέλετε, πάρτε μια επιχορήγηση, ανοίξτε ένα εργοστάσιο έξω από την Κομοτηνή, στη βιομηχανική περιοχή, κλέψτε τα μηχανήματα, φύγετε, αφήστε το Άγιο. Δεν σας πειράζει ακόμα αυτό. Ασφαλώς. Συνέχεια αλλάζουν χρώματα. Καθένας παίρνει το βάφει, κλέβει, ξαναφεύγει, ξανά το ξαναβάφει. Τα εργοστάσια μόνο χρώματα αλλάζουν. Τα κινηματογραφώ συνέχεια. Υπάρχουν ασφαλώς και ήρωες που πραγματικά δουλέψανε και πετύχανε. Η Χαρτόπια Θράκη είναι μια επιτυχημένη υπόθεση. Αναφέρομαι μία. Και υπάρχουν επιχειρήσεις που είναι. Και άλλοι που μπήκαν φυλακή επειδή δεν τους βοήθησαν. Γιατί θέλαν να κάνουν καλά τη δουλειά τους. Τώρα το όπλο του κολάτου να αμυνθεί. Γιατί από ό,τι καταλαβαίνω πολιορκείται από ανθρώπους που δεν τον πάνε, δεν το θέλουν γιατί το θεωρούν επικίνδυνο. Δεν του δίνουν χρήματα, έμεσα το λογοκρίνουν, χρήματα δεν υπάρχουν. Έκκληση προς τον κόσμο να βοηθήσει να γίνει αυτή η ταινία που έχει ένα εθνικό χαρακτήρα, λες εσύ.
Και έτσι μπορεί να είναι. Έχει ένα εθνικό χαρακτήρα. Αύριο ο Κολάτος κινδυνεύει το εφετείο να τιμωρηθεί, μάλλον να αναγνωριστεί η ποινή πρωτόδικα 14 μήνες, να πάει μέσα. Τι όπλο έχει ο Κολάτος να μηνθεί? Ρομαντικός δεν είναι σίγουρα. Πρέπει να είναι μάχημος. Με τι όπλο? Εγώ μια σπάνια αιρετή ακόμα που χάνεται στην Ελλάδα. Εγώ φοβάμαι, αλλά μένω γενναίος. Με φόβο μέσα μου. Δεν είχα την παλικαριά του πατέρα μου που δεν γνώριζε και το φόβο. Έτσι μου έχουν πει, τουλάχιστον εγώ δεν το γνώρισα. Αλλά εγώ παρόλο το φόβο είμαι γενναίος. Έχω λοιπόν μια γενναιότητα που είναι μια αρετή που χάνεται από τους ανθρώπους που είναι γνωστοί, όπως λέμε. Και αυτό είναι μεγάλη δύναμη. Σε μια εξουσία δειλών απέναντί τους θα βρουν έναν άνθρωπο γενναίο. Δεν με ενδιαφέρει η ζωή μου. Αν θέλουν να τους πετάξω στα μούτρα, θα τους πετάξω στα μούτρα. Θα τα συζητήσουμε λοιπόν όταν πάμε στο δικαστήριο. Αύριο τι ώρα είναι η δίκη? Έχουμε μικρό αριθμό 9. Άρα θα είμαστε νωρίς. Μάλιστα. Εύχομαι να μην έχεις περιπέτειες. Εύχομαι να μην περάσεις το κατόφλι της φυλακής. Εύχομαι να μην κάνεις απεργία πείνας. Και εύχομαι να μην πετάξεις την ψυχή σου και την καρδιά σου στα μούτρα κανένας. Γιατί έχω υπογράψει και συμβόλαιο, έχω πάρει το Μινούα, ένα μεγάλο θέατρο στην Αθήνα, και θα ανεβάσω εγώ, ο Κωνσταντίνος Καραμανλής. Τι έχεις να πεις? Εγώ πιστεύω ότι ο Καραμανλής έβαλε τις βάσεις για το τέλος της Ελλάδος. Είναι ο χειρότερος Έλληνας πολιτικός, κατά τη γνώμη μου. Και μπράβο του που έκανε τα βιβλία που έδωσε, τα 12 βιβλία, τα οποία τα πήρα και τα διάβασα, γιατί είχε το κουράγιο να πει πόσο κακός Έλληνας πολιτικός ήταν, πόσο κακός Έλληνας ήταν. Ας μην το ανοίξουμε το κεφάλαιο. Μας προσέφερε μια μεγάλη υπηρεσία. Είναι μεγάλο κεφάλαιο. Αλλά δεν είναι μόνο αυτός κακός Έλληνας, είναι όλη πολιτική. Υπάρχει μια σάπια πολιτική τάξη και ο καραμαλισμός συνεχίζει. Ο Σιμίτης είναι καραμαλικός. Μάλιστα. Λοιπόν, Δημήτρη μου, εύχομαι να μην έχεις περιπέτειες αύριο, να πάνε όλα καλά, να βρεθεί τουλάχιστον αυτό το ποσό που πρέπει να συμμετέχει για την ολοκλήρωση της ταινίας. Θα το βρω. Ο κόσμος είναι η ταινία θερμός, μπορεί να έχει λαϊκή βάση, ούτως ή άλλως, αν θέλεις, υπενθυμίσεις το τηλέφωνο σου για το οποίο. Εσείς που πιστεύετε ότι πρέπει να τελειώσει η ταινία, ότι πρέπει να μπορούμε να εργαζόμαστε χωρίς να σκύβουμε και να δίνουμε την αξιοπρέπειά μας στο κράτος, να μου τηλεφωνήσετε το 72-35-609 στην Αθήνα, πρέπει να, όσοι δεν είστε Αθηναίοι, και να αγοράσετε μετοχές. Είναι μετοχές των 5.000 και των 50.000. Όσοι προσέξετε καλά το κομματάκι της ταινίας, η μετοχή είναι να έχει ένα έργο του Μητερά, που είναι προσφορά σε μένα, έχω βλέψει στους φίλους μου, του μεγάλου ζωγράφου, είναι συλλεκτικό κομμάτι, είναι πολύ ωραίο κομμάτι. Και αξίζει τον κόμμα να την κάνει. Για να γίνει ταινία και η οποία μετά θα βγει από τα όρια της Ελλάδας. Θα βγει από τα όρια της Ελλάδος και θα κερδίσει χρήματα. Εγώ δεν έχω χάσει χρήματα από τη δουλειά μου ποτέ. Με πολεμάνε γιατί ακριβώς κατορθώνω να επικοινωνώ με τον κόσμο. Γιατί στην Ελλάδα είναι καινούργια μόδα ότι ο κόσμος δεν πρέπει να σε καταλαβαίνει. Ξεχνάμε αυτά που έλεγε ο Σοκράτης, ότι η φιλοσοφία, που είναι δύσκολο πράγμα, πρέπει να την καταλαβαίνει και ο πιο φτωχός Αθηναίος πολίτης. Δημήτρης Κολάτος, λοιπόν, δυνατός, ερετικός και αγωνιστής. Όχι, απελπισμένος πολύ. Η απελπισία σου δίνει δύναμη. Σου δίνει δύναμη να συνεχίσεις. Δημήτρη, μου σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Well, I lie to myself all the time. I have to lie to myself, say things are fine. I say that this is such a beautiful place, the land of the free. Beautiful people with wonderful taste. We're being all we can be. We're being all we can be. All we can be. Oh, I wanna change this world before it changes me. Have to lie to ourselves, say things are fine. We have to lie to ourselves all the time. I say hello, how do you do? And you say fine, how about you?